Γεια σας παιδιά, είμαι ο Εξάν και σήμερα θα κάνουμε ένα ακόμα Among Us βίντεο και θα παίξουμε εδώ πέρα στο πόλο σήμερα, παίξουμε Classic και θα δούμε αν θα με βγάλει καμιά φορά Impostor. Γιατί με ροζ, όχι, γιατί με ροζ, όχι, μου έχουν πάρει το πράσινο, βοήθεια. Έλα τώρα, το πράσινό μου. Όχι, το πράσινό μου πήραν. Impostor, έλα. Impostor. Δεν πειράζει. Scientist. Γιατρός είμαι. Το έκανα. Πού έχω task? Δεν μπορώ από εδώ να το βλέπω. Έχω κάπου... Να, αυτό το task έχω. Ωραία. Γιατί σβήσατε τα φώτα? Έτσι είμαι. Έχει πεθάνει κανείς? Πέθανε δύο. Φύγε. Με σκότωσε. Λοιπόν παιδιά, μπήκα σε ένα άλλο map και τώρα έχω το πράσινό μου. Και το καλό που του θέλω να με βγάλει Impostor. Έλα Impostor. Impostor. Δεν πειράζει. Engineer, ο καλύτερος ρόλος του crewmate που υπάρχει είναι ο Engineer. Έχω και αυτό το task πάλι. Ωραία. Έχω και αυτό το task. Το έκανα. Όπα. Γιατί τρέχουμε τόσο γρήγορα? Τι είναι αυτό? Το έκανα. Πού άλλο έχω τόσο? Body scan. Έλα, τέλειωνε, θα έρθει κανένας impostor και θα με σκοτώσει. Ωραία. Όχι, γιατί μπήκα εδώ μέσα, δεν έχω task εδώ. Ωραία παιδιά. Λοιπόν παιδιά, θα ψηφίσουμε skip επειδή δεν είδα τίποτα και θα ξανακάνω το task. Τον ροζ ψήφισαν. Δεν ήταν. Πάμε τα task. Πού έχω task? Communications. Εδώ είναι το communications. Μην έρθει ο impostor. Τελευταία μου task. Τώρα τι πρέπει να κάνω? Τι κάνω? Τι κάνω? Τι κάνω σε αυτό το task? Καλά, δεν μπορώ να το κάνω. Είμαι engineer, οπότε vent. Αυτός κάνει task. Αυτή βλέπει. Τι έγινε? Σαν με αυτή ήταν impostor. Πάμε πάλι.
Σκουρός πράσινος. Γρήγορα. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, αρχίζουμε. Και αρχίσαμε. Και θα με βγάλει τώρα impostor. Το ξέρω, θα με βγάλει impostor. 100%. Θα με βγάλει πώς τώρα. Θα με βγάλει impostor τώρα, το ξέρω. Πάλι έτσι είναι. Βαριάμαι να κάνω τάση. Δεν χρησιμεύουν σε τίποτα. Κάτσω εδώ. Όχι, είναι πολύ βαρύ το μέρος. Φύγε. Φύγε εσύ. Φύγε. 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 Ουφ. Πέθανε η Ροζ. Τους γράψω skip να ψηφίσουν. Εσείς είστε skip. Και εσένα θα σε κάνω kick. Και σε έκανα kick. Ξέρεις γιατί? Δεν ξέρω ούτε εγώ γιατί σε έκανα kick. Λοιπόν, παιδιά, σε αυτό το γύρο δεν είδα απολύτως τίποτα. Το τυποτένιο είδα. Δεν είδα τίποτα. Ούτε τίποτα. Οπότε skip θα ψηφίσουμε. Και ψήφισαν όλοι το μαύρο. Και δεν με ψήφισε εμένα κανείς. Αυτό είναι καλό. Ήτανε! Γι' αυτό με κυνήγαγε πριν. Πάω να φτιάξω τα φώτα. Με έκλεισαν μέσα. Παιδιά, βοήθεια. Φύγε, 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 φύγε. Φύγετε από μένα. Κάτσω εδώ. Φύγε! Φύγετε! Δεν σας θέλω! Φύγετε! Φύγε! Τι είσαι εσύ? Φύγε, φύγε. Βοήθεια! Κλείσε! Κλείσε την πόρτα! Τρέχα, τρέχα, τρέχα. Τώρα θα μπω σε ένα event. Δεν μπήκα σε event. Πέθανε ο πράσινος. Ποιος είναι ο impostor? Νομίζω είναι ο κόκκινος. Για κάποιο λόγο δεν ξέρω. Ποιος είναι? Θα ψηφίσω τον αυτόν. Αυτόν εδώ. Θα ψηφίσω. Που είναι 4 level. Τον ψήφισα. Όχι, follow me. Λοιπόν, παιδιά, ψήφισαν όλοι αυτόν εδώ που ψήφισα κι εγώ. Και για να δούμε, ήταν. Είχα δίκιο. Νικήσαμε. Τι νικη... Τι... Άντε. Γιατί κλείσαν οι πόρτες όλες? Κλείνουν οι πόρτες. Ανοίξτε τις πόρτες. Άντε πια. Τι...
Ωραία. Πέθανε κανείς? Όχι. Νόμιζα αυτός ο μπλε σκότωσε κάποιον. Λοιπόν, πάμε να δούμε αν πέθανε κάποιος. Γιατί είναι κλειστές όλες οι Ο κόκκινος είναι ο impostor. Αυτός είναι impostor. Και για να με ψηφίσουν πιο πολύ θα γράψω ότι είναι safe shifter. Να με πιστέψουν ώστε να με ψηφίσουν. Αυτός είναι safe shifter, ναι. Μπράβο σου. Κι εγώ yes λέω. Yes λέω. Πού γράφει I'm telling the truth? Να το. Ωραία. Είσαι. Ψήφισε ρε κόκκινε. Ναι. Τώρα άμα δεν είναι αυτός δεν ξέρω ποιος είναι. Δεν ήτανε. Κάποιος από αυτούς είναι. Ο Μάβ είναι. Με τον καφέ μου τόση ώρα μαζί. Ο Μάβ είναι. Βοήθεια. Μπήκαμε σε αυτό. Γεια σου ρε καφέ. Έλα καφέ. Καφέ που πήγες? Πού είσαι? Meeting. Βασικά όχι meeting, βαριέμαι. Πού είναι ο καφέ? Ανοίξτε. Ο Μάβ. Τρέχα, ο Μάβ είναι impostor. Βέντε. Ο Μάβ. Ο καφέ. Ποιος είναι impostor? Ο καφέ ήταν. Καλά. Θα αλλάξω εσένα. Λοιπόν παιδιά, τι είμαι? Με crewmate. Engineer. Δεν με έβγαλε καθόλου impostor όμως. Όχι εδώ. Ούτε εδώ φύγε. Δεν μου ακολουθάς. Εσύ είσαι εδώ. Impostor είσαι. Και τι έλυσαν τα φώτα. Ανοίξτε τα, μπράβο. Λοιπόν παιδιά, τώρα θα ψήφισαν όλοι αυτόν και ήταν impostor και πάμε να παίξουμε. Όχι, έρωσαν τα φώτα. Γρήγορα φτιάξτε τα. Τα φτιάξαν οι άλλοι. Τι είναι αυτό? Τώρα. Εσύ τι κοιτάς εδώ? Πού είσαι? Vent.
Εδώ τίποτα ύποπτο, όχι. Τι κάνεις? Θα έρθω μαζί σου. Μη με σκοτώσεις. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Άμα σας άρεσε κάντε μια εγγραφή και ένα like και bye bye.